Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θέλω να σας δείξω τις πρώτες αγορές του 2025. Πριν από λίγες μέρες λοιπόν πήγαμε στο φυτόριο και πήραμε δύο νέα φυτά. Το ένα απλά θα σας το δείξω και το άλλο θα το αναλύσουμε σήμερα. Το πρώτο φυτό που πήραμε είναι αυτή η υπέροχη δράκαινα τριφυσκιάτα, η Black Diamond, την οποία ήθελα καιρό να την πάρω. Οπότε τώρα μαζί με αυτή έχουμε συνολικά 6 ριζωματώδεις δράκαινες και συνεχίζουμε δυναμικά, φαντάζομαι. Και το άλλο φυτό το οποίο πήραμε είναι ένα φυτό το οποίο εγώ προσωπικά πρώτη φορά έβλεπα και είναι αυτό εδώ πέρα, η Lendeburia socialis. Για αρχή να αναλύσουμε λίγο το όνομα. Στην αρχή η Lendeburia άνοικε στο γένος Scilla, όπου ξέρω τι σκέφτεστε, αλλά δεν εννοούμε αυτό, το οποίο αυτό όνομα έχει δοθεί πρακτικά από τον Θεόφραστο και να πω την αλήθεια, κάποια στιγμή θέλω πάρα πολύ να διαβάσω το βιβλίο του περί φυτών ιστορία, γιατί λέει διάφορα πράγματα για διάφορα φυτά. Αργότερα όμως έφυγε από το γένος Scilla, το οποίο γένος ψιλομοιάζει λίγο με αυτό που βλέπετε, αλλά είναι κάπως διαφορετικά τα φυτά, έχουν φαρμακευτικές ιδιότητες και έχουν και διαφορετικά άνθη από αυτό. Και πλέον ανήκει στο γένος Lendeburia, το οποίο όνομα προήλθε από τον Karl Friedrich von Lendeburg, που ήταν ένας Γερμανός βοτανολόγος και ασχολιόταν με τα φυτά. Και επίσης το είδος τώρα, η λέξη socialis, σημαίνει αυτός ο οποίος μεγαλώνει σε αποικίες. Γιατί καθώς το φυτό μεγαλώνει, βγάζει και άλλα βολβάκια γύρω, όπως έχει βγάλει αυτά τα μικρά εδώ πέρα, και έτσι απλώνεται και θεωρείται έτσι μία αποικία. Σύμφωνα με άλλους ανθρώπους θεωρείται ένα εύκολο φυτό, θα το δούμε αυτό, αναλόγως πώς θα πάει, όπου θεωρούμε ότι είναι ένα παχύφυτο, κανονικά, το συμπεριφερόμαστε σαν παχύφυτο. Θέλει έτσι λίγο νερό για να είναι έτσι, να φαίνεται έτσι ζουμερό και στιτό. Δεν θέλει απευθείας πάρα πολλές ώρες φως από τον ήλιο, γιατί μπορεί να καεί, γιατί είναι ευαίσθητο. Αντέχει σε διαφορετικά χώματα και αμμώδες και πιο πετρώδες, οπότε όταν έρθει η ώρα θα το μεταφέρουμε σε πον. Και ακριβώς επειδή είναι βολβός πρακτικά και εξαπλώνεται με αυτόν τον τρόπο όπως σας είπα, θα ήθελα ίσως να έβρισκα κάτι τέτοιου τύπου, έτσι ώστε να το δω να απλώνεται, να έχει χώρο να απλωθεί, για να μπορέσει έτσι να δημιουργήσει μια αποικία. Βέβαια, φαντάζομαι ότι μπορείτε να βγάλετε τα διπλανά βολβάκια και να το αφήσετε πιο καθαρό και να τα μεταφέρετε αλλού κτλ. Και επίσης φαντάζομαι ότι καλό θα ήταν να ξεκινήσουμε όντως από κάτι μικρό και να μην πάμε κατευθείαν σε κάτι μεγάλο, γιατί τότε του δίνουμε συνέχεια χώρο να εξαπλωθεί. Άμα δείτε ότι είναι έτσι λίγο δυσαρεστημένο και πέφτουν τα φύλλα, τότε μάλλον χρειάζεται παραπάνω νερό. Ενώ άμα δείτε καψίματα στην άκρη και ξεραμένα σημεία στα φύλλα, τότε ή χρειάζεται παραπάνω νερό ή και το βλέπει πάρα πολύ ο ήλιος. Φαντάζομαι το propagation, ο πολλαπλασιασμός είναι αυτός που φαντάζεστε, παίρνουμε τα βολβάκια τα διπλανά. Και επίσης πρέπει να προσέχουμε λίγο τα έντομα, γιατί όπως βλέπετε είναι ένα αρκετά έτσι ζουμερό φυτό, οπότε φαντάζομαι ότι έχει διάφορους εχθρούς, σίγουρα φίδες και άκαροι και θρύπες. Και τέλος, προσοχή στο πότισμα, γιατί πάλι ακριβώς επειδή είναι βολβός και κρατάει έτσι μια υγρασία, κρατάει νερό, έχω διαβάσει κιόλας ότι είναι κάπως ευαίσθητο στις σύψεις, στις ρίζες κτλ. Και στα σαπίσματα. Το συγκεκριμένο φυτό λοιπόν επίσης να ξέρετε, γιατί είναι σημαντικό, ότι πέφτει σε χειμερινή αδράνεια.
Αυτό το κάνει και επειδή το χρειάζεται, αλλά και επειδή έτσι είναι φτιαγμένη γενικά η βολβή συνήθως. Οπότε το χειμώνα μειώνουμε αρκετά το πότισμα, το φυτό χρειάζεται λίγο παραπάνω κρύο και λίγη ηρεμία, και αν όλα πάνε καλά και πάρει το κρύο την ηρεμία που χρειάζεται, τότε κάποια στιγμή θα ανθίσει. Έψαξα λίγο και είδα ότι έχει και άλλες ποικιλίες, και έτσι που έχουν λίγο διαφορετικό χρώμα στα φύλλα, διαφορετικές πιτσίλες και διαφορετικά άνθη. Και αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να υπάρχει και μια ποικιλία η οποία είναι νάνα, είναι πιο μικρά. Τώρα πόσο πιο μικρά από αυτό δεν είμαι σίγουρη, αλλά φαντάζομαι ότι άμα την έχετε σίγουρα θα μπορείτε να δείτε τη διαφορά. Εγώ τη βρήκα στο φυτόριο της περιοχής μου. Είμαι σίγουρη ότι θα μπορέσετε κάποια στιγμή να τη βρείτε και εσείς στο φυτόριο της περιοχής σας, ή να τη ζητήσετε από το φυτόριο της περιοχής, ή ακόμα και να τη βρείτε στο ίντερνετ, γιατί όπως έψαξα υπάρχει, οπότε μπορείτε να την αγοράσετε και ιντερνετικά. Επίσης να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ φθηνό φυτό, και νομίζω πως είναι έτσι μια παιχνιδιάρικη προσθήκη σε μια συλλογή, και θα δούμε πώς θα πάει. Όσον αφορά τώρα αυτό το πιτσιρίκι που πήραμε εμείς εδώ πέρα, για αρχή δεν το εντόπισα εγώ, το εντόπισε ο Θοδωρής στο φυτόριο, εγώ κοιτάζα άλλα πράγματα, τις δράκενες. Χαίρομαι που το πήρα, γιατί είναι έτσι κάτι διαφορετικό και έχει τη χάρη του. Θα δούμε πώς θα πάει. Προς το παρόν θα μείνει εδώ, και όταν μπει καλά η άνοιξη, άμα δω ότι είναι όλα εντάξει, θα το μεταφέρουμε σε πον και θα του βρω έτσι κάτι λίγο τύπου σαν μπολ. Ένα έτσι λίγο πλατή μικρό μπολ, ρηχό κάπως, για να δούμε πώς θα είναι και να έχει έτσι μια ωραία όψη. Οπότε αυτό είναι το πλάνο. Ελπίζω να επιζήσει, να τα καταφέρουμε και να είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτά λοιπόν για σήμερα για τα καινούργια μας φυτάκια, και συγκεκριμένα για την Lentemburia socialis. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και ελπίζω να σας αρέσει και αυτό το φυτό, γιατί είναι πολύ ωραίο, είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Αν έχετε κι εσείς, θα ήθελα πάρα πολύ να τις ανεβάσετε στο Instagram και να με κάνετε tag για να το δω. Αυτό εδώ πέρα είναι το Instagram μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω και τις δικές σας Lentemburias, γιατί είναι κάτι το οποίο εγώ βλέπω πρώτη φορά από τόσο κοντά και αυτή την ομορφιά. Οπότε αν έχετε ή αν θέλετε να πάρετε και αγοράσετε, θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι μέρος αυτού του πλάνου και αυτής της σχέσης. Θα χαρώ πάρα πολύ να με κάνετε tag. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!